Υποδεχόμαστε τώρα την Αντιδήμαρχο Κοινωνικής Αλληλεγγύης και Ισότητας του Δήμου Αθηναίων, κυρία Μαρία Στρατηγάκη, μια ιδιαίτερα σημαντική προσωπικότητα με τεράστια εμπειρία και αφοσίωση σε θέματα κοινωνικής αλληλεγγύης και ισότητας των φύλων. Θα απευθύνει χαιρετισμό. Ο Δήμος Αθηναίων έχει δώσει την αιγίδα του στο 6ο Συνέδριο για τη Διαφορετικότητα. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Μεγάλη τιμή μου. Κυρία Υφυπουργέ, επειδή η ανάλυση σας ήταν εμπεριστατωμένη περί της αξίας της διαφορετικότητας, δεν θα αναφέρω κάτι, με έχετε καλύψει πλήρως. Εγώ θα ήθελα εδώ στους κυρίους και στις κυρίες της σημερινής συνάντησης, του σημερινού συνεδρίου, να αναφέρω δύο λόγια για το Δήμο Αθηναίων. Όπως είπε και ο κ. Μιλιώνης, χτες το Δημοτικό Συμβούλιο ψηφίστηκε η χάρτα, δηλαδή είμαστε πλέον και εμείς μέλη της μεγάλης αυτής οικογένειας των οργανισμών και δήμων που έχουν ψηφίσει τη χάρτα. Αυτό είναι λοιπόν ένα πάρα πολύ σημαντικό νέο για μας. Πιστεύουμε ότι η υπογραφή από το Δήμο Αθηναίων, που είμαστε πολύ μεγάλος εργοδότης, γύρω στα 6.500 άτομα, θα λειτουργήσει ως παράδειγμα και θα παρακινήσει και άλλους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης να συμμετέχουν στο δίκτυο. Πέρα από το συμβολικό, η υπογραφή της χάρτας από ένα δημόσιο φορέα αποτελεί μια ουσιαστική δέσμευση που προωθεί την κοινωνική δικαιοσύνη, την ισότητα και τη δημιουργία ενός συμπεριληπτικού και αποδοτικού εργασιακού περιβάλλοντος. Θα σας πω δύο λόγια γιατί υπογράψαμε την Χάρτα Διαφορετικότητας. Πρώτα-πρώτα γιατί κομμάτι της φιλοσοφίας της νέας Δημοτικής Αρχής του Χάρη Δούκα είναι ο σεβασμός και η προστασία των δικαιωμάτων όλων των εργαζομένων και η δημιουργία ενός εργασιακού περιβάλλοντος συμπεριληπτικού και ισότιμου. Δύο παραδείγματα θα σας αναφέρω από δράσεις τις οποίες υλοποιούμε αυτή τη στιγμή. Η μία είναι το πρόγραμμα για την αντιμετώπιση των φαινομένων σεξουαλικής παρενόχλησης και βίας στον χώρο εργασίας του Δήμου εσωτερικά. Μέχρι το 2025, μέχρι τα μέσα του 2025, αρχίζουν τώρα, μέσα στον Οκτώβριο, μια σειρά επιμορφωτικών σεμιναρίων που θα καλύψουν 2.000 άτομα, ερετούς και εργαζόμενους μέσα στο Δήμο, και παράλληλα θα τρέχει μια μεγάλη καμπάνια ενημέρωσης και ένα κέντρο υποδοχής καταγγελιών μέσα στο Δήμο. Νομίζουμε ότι πραγματικά ήταν μια παλιότερη δέσμευση του Δήμου, να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της σεξουαλικής παρενόχλησης με αυτό το συγκεκριμένο τρόπο. Το δεύτερο, το οποίο επίσης είναι αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη, είναι η ευαισθητοποίηση των υπαλλήλων των δημοτικών μας γιατρίων, που αποτελούν τις βασικές δομές κοινωνικής πολιτικής στα 7 διαμερίσματα του Δήμου, στο πώς αντιμετωπίζουν, πώς υποδέχονται μετανάστες και πρόσφυγες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό μια κοινωνική δομή του Δήμου να ξέρει και το θεσμικό πλαίσιο που για τους πρόσφυγες και τους μετανάστες, τι δικαιώματα έχουν και τι δεν έχουν, και να αντιμετωπίζουν αυτούς τους ανθρώπους χωρίς διακρίσεις και χωρίς αποκλεισμούς, που πολλές φορές, καμιά φορά συμβαίνει στο δημόσιο τομέα που έχει κάποιες επιφυλάξεις. Εδώ λοιπόν για τους αστέγους, τους μετανάστες και τους πρόσφυγες, οι υπάλληλοι, τα στελέχη των δημοτικών γιατρίων, δηλαδή το front desk των κοινωνικών υπηρεσιών του Δήμου Αθηναίων, θα είναι ευαισθητοποιημένα. Μέσα από τη συμμετοχή στο δίκτυο μπορούμε να μάθουμε και τις εμπειρίες άλλων μελών και να αναπτύξουμε νέες προσεγγίσεις, εργαλεία για να σχεδιάσουμε κοινές δράσεις, ώστε να προωθήσουμε τόσο στο εσωτερικό των οργανισμών μας, όσο και στο περιβάλλον μας, το σεβασμό στη διαφορετικότητα και την εξοικείωση. Πεποίθησή μας είναι ότι η ποικιλομορφία, η διαφορετικότητα συμβάλλουν στην βελτίωση των υπηρεσιών του Δήμου που παρέχουμε ως Δήμος, γιατί αν μέσα το περιβάλλον το εργασιακό έχει αποδεχτεί στην ουσία και στην πράξη τη διαφορετικότητα, μπορεί να δώσει καλύτερες υπηρεσίες στον πολίτη. Μπορούμε λοιπόν να έχουμε πιο καλές υπηρεσίες εάν έχουμε εστερνιστεί ως οργανισμός τα 6.500 άτομα που δουλεύουν στο Δήμο Αθηναίων, τις αρχές της διαφορετικότητας.
Θα είμαστε διαθέσιμες πλέον στο Δήμο Αθηναίων να συμμετάσχουμε στις άλλες δραστηριότητες της χάρτας, όπως ο μήνας διαφορετικότητας, αλλά από ό,τι είδαμε υπάρχει και ένα δίκτυο ευρωπαϊκών πόλεων και European Capitals of Inclusion and Diversity, στο οποίο με πολύ μεγάλη χαρά θα συμμετάσχουμε και εμείς ως Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ ξανά για την πρόσκληση και καλή επιτυχία στην υπόλοιπη μερίδα.